Σε τέτοια πράγματα. Πάμε στα κορίτσια. Πάμε στα κορίτσια, πάμε στη Θεσσαλονίκη. Να δούμε τι λένε και οι Σουηδές για το Σάκη. Έχουμε τη δυνατότητα. Καλημέρα. Κορίτσια, τι κάνετε? Καλημέρα στα κορίτσια. Πολύ ωραία. Εσείς τι κάνετε? Είστε καλά? Εδώ κάνουμε μασάζ. Πάρα πολύ καλά. Δεν πρόλαβα να δω. Το βλέπουμε και ζηλεύουμε. Να το στείλετε τον κύριο πάνω εδώ λίγο να μας τρίψει. Εντάξει, θα κρατήσουμε το κορίτσι εμείς και θα στείλουμε τον κύριο. Ανεβάσατε στο blog κάτι για την Eurovision, δεν πρόλαβα να δω, γιατί μου έχει πέσει Δεν σύνδεση. προλάβαμε γιατί αναγκαστήκαμε να έρθουμε εδώ πρωί-πρωί και να σας πω και κάτι. Από τη μία άποψη χαίρομαι λίγο που δεν κέρδισε ο Σάκης, γιατί θα αναγκαζόμουν να βγω έξω να γιορτάσω και τότε δεν θα μπορούσα να έρθω το πρωί εδώ. Οπότε πάλι καλά που βγήκε ο Νορβηγός. Αυτό το σκέφτηκε τώρα, έτσι. Τι να κάνουμε. Σκέφτονται αλλιώς στο εξωτερικό, ρε παιδί μου. Τελείως διαφορετικά. Σας άρεσε η Νορβηγία? Όχι. Ναι, ήταν καλός. Σαν το Harry Potter ήταν βασικά. Λίγο Νορβηγός Harry Potter, ναι. Ήταν ωραίο τραγουδάκι, ήταν σαν. Είχε σενάριο, ήταν λίγο θεατρικό. Χάρη, χάρη, το Πότερ το έκανε πάντως. Η Σουηδία? Η Σουηδία δεν Με φαίνεται. την όπερα? Εντάξει, καταπληκτική φωνή. η Σουηδία μου θύμισε κάτι από μέσα δεκαετίας 80. Ναι, Άννη κάτι Λένος, το οποίο το είχαμε ξαναδεί. Σωστό. όταν ξέφυγε λίγο από τους Eurythmics και πήγε να κάνει ένα βήμα δικό του, Αυτό. που είχε δύο-τρία Ναι, κομματάκια ναι. έτσι. Αλλά Ναι, τώρα ναι, πια είμαστε ξέφυγε στο λίγο. 2009. Εντάξει, Αυτό, θέλει ναι, κάτι ήταν καινούριο, λίγο. κάτι φρέσκο. Αυτό είναι το όλο θέμα, το ότι δεν μπόρεσε να πάρει πόντους η Σουηδία, αλλά σαν φωνή ήταν εξαιρετική. Νομίζω ότι προσπάθησε να πιάσει την επιτροπή. Να σας πω όμως κάτι αστείο, γιατί όπως είχαμε εμείς τις αδελφές Μαγκύρα εδώ, και οι Σουηδοί είχαν τους σχολιαστές τους. Και από φίλους και από τη μαμά μου που έβλεπε τη Σουηδία μου λέει ότι την ώρα που σταμάτησε να τραγουδάει ο Ρουβάς, του λέει ο σχολιαστής, λέει πολύ ωραία τραγούδισε ο Σάκης, να ευχαριστήσει τώρα λοιπόν τον 12χρονο που του δανείστηκε την μπλούζα του. Όλα 1-0. Να πούμε επίσης ότι στέλνει τα φιλάκια της η Joey, η οποία δεν είναι μαζί μας σήμερα, η τρίτη κοπέλα από το blog. Να της πείτε Και αυτή πολλούς χαιρετισμούς. λέει ότι του άρεσε πολύ ο Σάκης και ρωτάει από πού πήρε το μπλουζάκι του. Α, το μπλουζάκι σχολιάστηκε λοιπόν στο εξωτερικό. Έτσι, τα Ναι, κορίτσια ναι, εδώ στην Ελλάδα βέβαια ζουν και σχολιάστηκε. εργάζονται και επικοινωνούν μέσα από το blog τους. Αλλά Δεν μιλούμε το εξωτερικό. Δεν κυκλοφορεί και ιδρωμένο στο εμπόριο. Ναι. Εντάξει, να σου πω κάτι. Νομίζω ότι αυτό το στυλ, μήπως ανήκει και στην προηγούμενη δεκαετία λίγο. Ο κόσμος στείλει λίγο διαφορετικά πράγματα. Δηλαδή αυτό το show τύπου Σάκη Ρουβάια και Ρίκι Μάρτιν. Εντάξει. Κορίτσια. Το Σάκη Ρουβά και Ρίκι Μάρτιν νομίζω το έκλειψε λίγο Γερμανός αυτή τη φορά. Μπήκε λίγο στο τέτοιο. Και ήρθε 20. Κορίτσια, επειδή σας μπερδεύουμε, μας δείτε τα μικρά σας γιατί πάντα σας μπερδεύουμε. Μας μπερδεύετε. Η ροζ κούκλα είναι η Μπέλα. Η ναι. Μπέλα. Και η Στίνα. Στίνα. Και η Τζο είναι πολύ μακριά. Η Τζο είναι, αλλά σας 4.000 μπερδεύουμε. χιλιόμετρα μακριά μας. Ξέρετε, επειδή πάει το μυαλό μας, φεύγει τελείως, σας μπερδεύουμε μετά. Σας αρέσει το blog? Πάρα πολύ καλό. Μας αρέσει. Θέλετε κάτι περισσότερο, κάτι λιγότερο, για πείτε μας στη σχόλια σας. Τίποτα, μένει να κάνουμε μια συνέντευξη από κοντά για να έρθουμε να δούμε και το χώρο που Νομίζω εργάζεστε, ότι που δουλεύετε. πρέπει να αναπτύξετε αυτό το ζήτημα της φιλοξενίας και της ανταλλαγής φιλοξενίας μεταξύ Ναι. Ελλήνων και Σουηδέζων. Αυτό μου άρεσε πολύ τα παιδιά, η καλή ιδέα τους. Αν έχετε φίλες από τη Σουηδία που θέλετε, μπορούμε να τις φιλοξενήσουμε. Εμείς, αν μπορούμε στο φτωχικό μας εδώ, ευχαρίστως να. Θα βρούμε ένα καναπέ να. Πρώτα θα σας φιλοξενήσουμε εμείς εδώ στην όμορφη Θεσσαλονίκη. να Εντάξει, δείτε. να μην σας προσβάλλουμε, θα έρθει. Κορίτσια, μας πάρα Κορίτσια, πολύ. έχετε την αγάπη την παρέα μας μας. εδώ. Φιλιά, θα τα ξαναπούμε. Στο blog Μιλάει μου να τα λέτε πάρα τα κορίτσια. πολλά. Λοιπόν, θα τα πούμε σύντομα πάλι στον αέρα και από κοντά θα έρθουμε λίγο να σας γνωρίσουμε και από κοντά. Άντε να το κανονίσουμε. Έγινε. Ναι, Τα ναι. κορίτσια Αθήνα στο blog επόμενη είναι, φορά. εργάζονται, διασκεδάζουν, Έτσι. σπουδάζουν. Και Έτσι, δεν είναι καταγράφουν κάτι σε διαφορετικό. καθημερινό ημερολόγιο τις δραστηριότητες τους στην Θεσσαλονίκη. Γιατί έτσι είναι τα blog, ημερολόγιο. Δεν μπράβο, είναι προς αυτό που Θεού, το έχουμε κάνει εμείς στην Ελλάδα. Ας πούμε. Λοιπόν, Έτσι είναι. την αγάπη μας. Λοιπόν, σας φιλούμε πολύ. Φιλάκια. Ρωτάτε λοιπόν πού είναι, πού θα βρούμε την Έλενα, την Γκρέκου. Έλενα, πού σε βρίσκουμε τώρα. Απευθείας είστε, τις νότες, Απευθείας. Νότες, Νότες live, Ιερά Οδό, με Έλεκο Ζαζόπουλο, 2 χρόνια. με τον τρελό Ζαζόπουλο είσαι, απίστευτος τύπος. Το έχεις ακούσει το καινούργιο με το ελικόπτερο. Το ελικόπτερο γίνεται χαμός. Σούπερ σουξέ. Θα πάρω ελικόπτερο, Φοβερό. αλλά παλαιοκόστος. Άκου όμως και το 0. Αυτό που ακούμε το 0. Πάει πολύ καλά και το 0. Είστε τρομερό παιδί μου δηλαδή. Βέβαια, συνάδελφοι θα μπορούσαμε να το Είμαστε 2 βάλουμε χρόνια με τον Ελεκό και 10 μήνες σεζόν. Κρίση, ξεκρίση, νότες, Ζαζόπουλος και Γκρέκου δεν καταλαβαίνουν Πραγματικά όμως. Αυτό είναι αλήθεια και δεν το λέμε τώρα γιατί Τίποτα, συνήθως λέγεται χωρίς όταν πλάκα. βγαίνουμε στην Και τηλεόραση. δουλεύουμε και. Γίνεται χαμός και δεν θα σταματήσει, δηλαδή είναι. Δουλεύουμε και τις γιορτές 40 μέρες ασταμάτητα. Έχετε πέσει και σε προσφορές, προφανώς έχετε πέσει και στις τιμές, λίγο πιο λογικές. Είναι προσιτές οι τιμές σίγουρα για να μπορεί ο κόσμος να έρχεται, αλλά πιστεύω ότι περνάει και καλά ο κόσμος. Κάθε Περνάει βράδυ καλά. σας, λοιπόν.
Εκτός από Τρίτη και Τετάρτη. Τρίτη και Τετάρτη. Οπότε Τρίτη και Τετάρτη. Δεν θα δείτε. Κρίμα, είναι καλή Θα χρονιά έρχεστε μας. τις υπόλοιπες μέρες εκτός από Τρίτη και Τετάρτη. Εμείς δεν βγαίνουμε.